βάλω και τα δύο να ανοίγω. Θα ήθελα να λέω πάντα αλήθεια. Αγαπώ την αλήθεια. Μα εκείνη δεν με αγαπά. Αυτή είναι η καθαρή, η αληθινή αλήθεια. Η αλήθεια δεν με αγαπά. Μόλις την ξεστομίσω, αλλάζει μορφή και γυρίζει εναντίον μου. Μοιάζω να λέω ψέματα και όλοι με στραβοκοιτάνε. Και ωστόσο είμαι απλή και δεν μου αρέσει το ψέμα, σας το αρκίζομαι. Το ψέμα σέρνει πίσω του φοβερές σκοτούρες. Και πιάνεσαι στην παγίδα του και παραπατάς και πέφτεις και όλοι γελάνε και σε κοροϊδεύουν. Όταν με ρωτάνε κάτι, θέλω να απαντήσω αυτό που σκέφτομαι. Θέλω να απαντήσω την αλήθεια. Η αλήθεια με γαργαλάει, όμως δεν ξέρω τι γίνεται τότε. Με πιάνει μια αγωνία, ένας πανικός, ένας φόβος. Μη φανώ γελίο. Και λέω ψέματα. Και τετέλεστα.